Επικοινωνία 94 FM. Είναι στο χέρι σου. Σώσε μια ζωή. Μια εκπομπή αφιερωμένη στον εθελοντισμό, την εκπαίδευση, την υγεία, τον πολιτισμό. Η Όλγα Παπακυριακού κάθε Τρίτη 5 με 6 το απόγευμα επιμελείται και παρουσιάζει την εκπομπή «Είναι στο χέρι σου. Σώσε μια ζωή» στο Δημοτικό Ραδιόφωνο Ηρακλείου Αττικής, Επικοινωνία 94 στα FM. Με καλεσμένους ειδικούς επιστήμονες συζητούμε ενδιαφέροντα θέματα για τον εθελοντισμό, τη μάθηση, την τέχνη του ευζήν. Είναι στο χέρι σου. Σώσε μια ζωή. Κάθε Τρίτη 5 με 6 το απόγευμα στον Επικοινωνία 94 στα FM με την Όλγα Παπακυριακού. Καλώς τους. Καλησπερίζω το ακροατήριο του Επικοινωνία και της εκπομπής που προάγει πολιτισμό. Είναι στο χέρι σου, ζήσε τη ζωή. Είμαι η Όλγα Παπακυριακού και κάθε Τρίτη απόγευμα και για μία ώρα συντονιζόμαστε στους 94 μεγάκυκλους και μέσω του παγκόσμιου ιστού στο www.94fm.gr και γνωρίζουμε αξιόλογους ανθρώπους από το χώρο των επιστημών και των τεχνών που μοιράζονται μαζί μας τις εμπειρίες τους, την επιστήμη και την τέχνη τους. Συνταξιδιώτες λοιπόν, και απόψε στο πεντάγραμμο της ζωής θα ταξιδέψουμε νοερά στη νύμφη του Θερμαϊκού, την όμορφή μας Θεσσαλονίκη, όπου θα συναντήσουμε έναν πολύ αγαπητό καλλιτέχνη που συνθέτει μουσική, γράφει στίχους και ερμηνεύει με τη βελούδενη φωνή του και ονομάζεται Σταύρος Χατζησπύρου. Έναν μουσικό από κούνια, αφού μόλις τα 3,5 του χρόνια έδειξε το ταλέντο και την αγάπη του στη μουσική, συμμετέχοντας σε παιδικές χοροδίες και σπουδάζοντας κλασική κιθάρα και θεωρία μουσικής, αρμονία και σολφέζ. Ας τον καλωσορίσουμε λοιπόν και ας τον γνωρίσουμε. Σταύρος Χατζησπύρου, καλώς ήρθες στην εκπομπή, Σταύρο μου. Καλησπέρα, Όλγα. Καλώς σε βρήκαμε. Από τη Θεσσαλονίκη. Δώσε μας μια όμορφη εικόνα έτσι από τη Θεσσαλονίκη σήμερα. Πώς είναι η μέρα εκεί? Σήμερα ήταν μια πολύ όμορφη μέρα, γιόλουστη. Μάλιστα έκανα μια βόλτα στο κέντρο της πόλης. Ήταν πραγματικά πολύ όμορφα, ο καιρός ακόμα κρατάει. Γέννημα θρέμα Θεσσαλονικιός, έτσι? Δεν σας άκουσα. Γέννημα θρέμα Θεσσαλονίκη. Ναι, γέννημα θρέμα Θεσσαλονίκης. Ωραία. Και θέλω έτσι να μας πεις τι είναι αυτό που θυμάσαι περισσότερο από την παιδική σου ηλικία, που καθόρισε ή θα λέγαμε στιγμάτισε αυτή την όμορφη και πετυχημένη καλλιτεχνική πορεία που έχεις. Όλγα, από μικρή ηλικία ασχολήθηκα με τη μουσική και επειδή είχα ωραίους ανθρώπους δίπλα μου από τα πρώτα χρόνια δηλαδή, νομίζω ότι αυτό ήταν μονόδρομος για μένα μετά να το αγαπήσω, να γίνει βίωμα και να θελήσω να προχωρήσω πάνω σε αυτό το τομέα.
όμορφες μουσικές. Ακούμε και τώρα τις μουσικές σου, έτσι είναι αφιέρωμα στον καλλιτέχνη Σταύρο Χατζησπύρου. Και εδώ αναρωτιέμαι, από οικογένεια μουσικών, επιρροές από το περιβάλλον, πώς και ασχολήθηκες? Η αλήθεια είναι ότι κανένας στην οικογένειά μου δεν είχε μουσική φλέβα, να το πω έτσι. Ήμουν δηλαδή εγώ σαν τη μύγα μες στο γάλα, να το πω έτσι. Απλά έτσι ξεκίνησε από μόνο του. Από μόνο του. Ως παιχνίδι φαντάζομαι, σε τόσο μικρή ηλικία, και ευχαρίστηση. Συνήθως αυτό είναι που νιώθει κάποιος που ασχολείται με τη μουσική, είτε τραγούδι είτε κάποιο μουσικό όργανο. Εσύ παίζεις μουσικά όργανα? Ναι, βέβαια. Η αλήθεια είναι ότι όταν ξεκίνησα ασχολήθηκα με το τραγούδι πιο πολύ σε χοροδίες, αλλά σε πολύ μικρή ηλικία, γύρω στα 6,5-7 χρονών ήμουνα, ξεκίνησα να σπουδάζω κλασική κιθάρα. Είχα ξεκινήσει μαζί με τον αδερφό μου και στο δύο της ανάληψης, και πρέπει να πω ότι οφείλω και πολλά στο δάσκαλό μου εκείνα τα χρόνια, γιατί ήταν ένας πολύ σημαντικός παράγοντας που αγάπησα τη μουσική. Πολύ σημαντική επιρροή η οικογένεια, σίγουρα. Ναι, είχα πολύ καλό δάσκαλο. Η οικογένεια των δασκάλων στα σχολεία και στα μουσικά σχολεία. Όχι, δεν ήταν η μουσικοσχολή, ήταν οδείο. Οδείο. Οδείο, ναι. Οδείο. Θέλω, έτσι αναρωτιέμαι πολλές φορές και ρωτάω καλλιτέχνες αν θεωρείς και εσύ ότι η μουσική παιδεία είναι για τους λίγους, για ταλαντούχους, ή μπορούν όλοι να ασχοληθούν με την τέχνη αυτή? Κοιτάξτε, νομίζω ότι όσον αφορά τη μουσική γεννιέσαι με αυτό. Δεν νομίζω δηλαδή ότι με το ζόρι κάποιος γίνεται, όσες σπουδές και αν κάνει. Πρέπει να... Το ταλέντο είναι θεμιτό, χρειάζεται, θέλει δουλειά, αλλά πρέπει να το αγαπάς, πρέπει να το έχεις μέσα σου αυτό. Αυτό είναι μια μεγάλη αλήθεια, έτσι, ότι αγαπούμε, το κάνουμε και με έναν διαφορετικό τρόπο, καλύτερο, και πολλές φορές πεισμώνουμε κιόλας, θέλουμε να είμαστε οι καλύτεροι σε αυτό, και το έχεις δείξει κιόλας από τη διαδρομή σου και από τις συνεργασίες που έκανες. Αλλά πριν περάσουμε στις πολύ όμορφες συνεργασίες με υπέροχα ονόματα του ελληνικού πενταγράμμου, θα ήθελα έτσι να μας πεις, γιατί ακούμε τώρα τη μελωδία και σε λίγο θα ακούσουμε και το τραγούδι, το «Σε άλλη αγκαλιά». Θες να μας πεις λίγα λόγια γι' αυτό? Αυτό το τραγούδι γράφτηκε μέσα στην περίοδο του εγκλεισμού, κατά την περίοδο της δεύτερης καραντίνας, που διήρκησε και πολλούς μήνες, και ήταν κάτι το οποίο δεν το περίμενα, γιατί και εγώ διένυα μια φάση έτσι αρκετά δύσκολη, όπως όλοι οι άνθρωποι, που δεν είχαμε τις δουλειές μας εκείνο το διάστημα, δεν είχαμε και τις ελευθερίες μας, όλα αυτά τα γνωστά. Ναι. Ένα βράδυ εντελώς απρόσμενα μου έστειλε ένας πολύ καλός μου φίλος που γράφει πολύ ωραίους στίχους, ο Ιορδάνης ο Μποζατζίδης, μου έστειλε αυτούς τους στίχους στο τηλέφωνο, και ήμουνα σε μια κατάσταση εκείνη τη στιγμή πλήρους απραξίας, και μόλις πήρα τους στίχους, μέσα σε ένα τέταρτο 20 λεπτά γράφτηκε το τραγούδι. Τον πήρα τηλέφωνο, μετά του λέω άκουσε να δεις, και χάρηκε, και ξεκινήσαμε να το γράφουμε, να τον ορχιστρώνουμε, γιατί έπρεπε να βρούμε κι εμείς μια διέξοδο σε όλο αυτό, να κάνουμε κάτι. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς, και τελικά οι κρίσεις στη ζωή μας σηματοδοτούν έτσι και το να ξεκινούμε νέα πράγματα, νέες γνωριμίες, νέες συνεργασίες, αλλά και να γνωρίζουμε και έναν νέο άνθρωπο, τον ίδιο μας τον εαυτό, που πρέπει να μεταλλαχθεί, να αλλάξει, να τροποποιήσει λίγο ίσως τη σκέψη ή τον τρόπο του. Τελικά θα έλεγες ότι η κρίση, η οικονομική κρίση που περάσαμε, οι περιβαλλοντικές που περνάμε, και δυστυχώς είναι και αυτή η μελλοντική μας έννοια με την κλιματική αλλαγή, αλλά και όλες αυτές οι ανθρωπιστικές καταστροφές και οι πανδημίες, είναι ευκαιρίες τελικά για νέες δημιουργίες? Η ζωή
Στη ζωή πρέπει πάντα να μαχόμαστε, ό,τι και αν να συμβεί. Ποτέ δεν ξέρουμε τι θα μας συμβεί την επόμενη μέρα, σε τι κατάσταση θα βρεθούμε. Ποιος φανταζόταν αυτό που συνέβη με την πανδημία. Οπότε οφείλουμε στον εαυτό μας πρώτα και σαν στάση ζωής να παλεύουμε. Μέσα από αυτό, όπως είπες, γνωρίζουμε τον εαυτό μας. Μέσα από τις δυσκολίες βλέπουμε πράγματα που δεν θα πιστεύουμε ότι θα κάναμε. Και επιβάλλεται αυτό να κάνουμε στη ζωή, σε όλες τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε. Έτσι ακριβώς. Και σίγουρα το κομμάτι της δημιουργίας είναι αυτό που σε κρατάει στη ζωή. Μάλιστα. Δηλαδή δεν νομίζω ότι ένας άνθρωπος χωρίς στόχους, χωρίς δημιουργία να έχει... Λέξη κλειδί είναι ο στόχος, το να έχεις στόχο στη ζωή σου. Συγγνώμη, δεν σας άκουσα, δεν άκουσα ολικά. Λέξη κλειδί είναι το να έχεις στόχο στη ζωή σου. Να έχεις σκοπό. Σίγουρα. Σίγουρα, κάθε μέρα. Λοιπόν, δεν έχεις, πρέπει να βάζεις και στόχους. Έτσι, να βάζεις και στόχους. Ας απολαύσουμε λοιπόν σε άλλη αγκαλιά στίχους του αγαπητού Σταύρου Χάτζης. Όχι, στίχους μας είπες? Η στίχη είναι του Ιορδάνη Μποζατζίδη και η μουσική είναι δική μου. Και ερμηνεία? Εγώ. Να σε ακούσουμε λοιπόν. Κοίτα να δεις πως με πειράζει που τη συνάντησα τυχαία. Έκανε πως δεν με κοιτάζει, ότι για μένα δεν τη νοιάζει. Είχε έναν άλλον αγκαλιά σε μια παρέα. Κοίτα να δεις που δεν αντέχω απέναντί μου να την έχω. Αλλού το βλέμμα της γυρίζει και στο αυτί του ψιθυρίζει κάτι που μέσα της πολύ τη βασανίζει. Σε άλλη αγκαλιά τη βλέπω να γυρνάει, πονάει η καρδιά κι αυτό δεν με κρατάει. Σε άλλη αγκαλιά η εικόνα αυτή στοιχίζει, δεν το έχω ξαναδεί, δεν το έχω ξαναζήσει. Σε άλλη αγκαλιά πρώτη φορά τη βλέπω, πονάει η καρδιά κι αυτό δεν το αντέχω. Σε άλλη αγκαλιά η εικόνα αυτή στοιχίζει, δεν το έχω ξαναδεί, δεν το έχω ξαναζήσει. Κοίτα να δεις που με τρομάζει, δυο ξένα μάτια σαν κοιτάζει. Παίζει παιχνίδια με τον πόνο, όταν για εκείνη ζούσα μόνο. Ρίχνει το βλέμμα της εδώ και εγώ παγώνω. Σε άλλη αγκαλιά τη βλέπω να γυρνάει, πονάει η καρδιά κι αυτό δεν με κρατάει. Σε άλλη αγκαλιά η εικόνα αυτή στοιχίζει, δεν το έχω ξαναδεί, δεν το έχω ξαναζήσει. Σε άλλη αγκαλιά πρώτη φορά τη βλέπω, πονάει η καρδιά κι αυτό δεν το αντέχω. Σε άλλη αγκαλιά η εικόνα αυτή στοιχίζει, δεν το έχω ξαναδεί, δεν το έχω ξαναζήσει.
Δεν το έχω ξαναδεί, δεν το έχω ξαναζήσει. Σε άλλη αγκαλιά, σε μουσική Σταύρου Χατζησπύρου, που είναι σήμερα εδώ κοντά μας. Τηλεφωνική επικοινωνία με την όμορφη Θεσσαλονίκη. Μοιράζεται εμπειρίες ζωής, μοιράζεται αυτό το θεϊκό, θα έλεγα, του να είναι κάποιος καλλιτέχνης, να εμπνέεται, να δημιουργεί και εμείς ως ακροατές, θεατές να απολαμβάνουμε. Και θέλω εδώ, Σταύρο μου, να σε ρωτήσω πώς ξεκινάς να ζωγραφίζεις το πεντάγραμμο. Νότες όμως όχι σκόρπιες, αλλά υπομένα σε μια αλληλουχία που εμείς που σ' ακούμε γαληνεύει η ψυχή μας. Πες μας αυτό το μυστικό, πώς γίνεται? Έτσι. Η αλήθεια είναι ότι το να γράψει μουσική, τώρα αυτό μπορεί να διαφέρει από άνθρωπο σε άνθρωπο. Προσωπικά σε μένα όταν συμβαίνει αυτό είναι να συμβεί εκείνη τη στιγμή. Δεν θα πω ποτέ θα κάτσω τώρα να γράψω ένα τραγούδι εύκολα. Πρέπει να συντρέχουν λόγοι οι οποίοι από μόνοι τους με οδηγάνε να το κάνω αυτό. Και όλο το συναίσθημα που βιώνεις εκείνο το διάστημα και ο στίχος που παίρνεις τα παντρεύεις για να γίνει ο στίχος και η μουσική ένα τραγούδι. Δεν μπορώ να σου πω ότι μπορώ να το κάνω πάντα αυτό. Δηλαδή είναι να κάτσει η στιγμή. Είναι η στιγμή και όπως μας είπες, μέσα σε λίγα λεπτά έκανες τη μουσική σύνθεση. Θα σου πω κάτι. Όταν ξεκινήσα στην πρώτη καραντίνα να γράφω το Φτέχτη, ήταν ένα τραγούδι το οποίο μου πήρε πολλά χρόνια για να το γράψω. Με την έννοια ότι είχα τους στίχους και το έγραφα μια έτσι, μια αλλιώς. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, δεν μου έβγαινε. Και βρισκόμαστε στην πρώτη καραντίνα, όπου εγώ προσωπικά ήμουν τόσο αρνητικός στο κομμάτι της μουσικής, διότι, να σου το πω απλά, αισθάνθηκα ξενερωμένος έτσι που σταμάτησε η δραστηριότητά μας. Η επαφή μας με τον κόσμο. Σίγουρα η επαφή εννοείται. Αλλά θα σου πω κάτι, εμένα με πείραζε πιο πολύ που δεν ήμουν στον κόσμο να τραγουδήσω. Όσο περίεργο και σου φαίνεται, πιο πολύ με πείραζε αυτό, η δουλειά μου δηλαδή που την αγαπάω πάρα πολύ, πιο πολύ αυτό σκεφτόμουν. Και είχα έναν αρνητισμό για τη μουσική, να φανταστείς ότι μέσα στο σπίτι δεν άκουγα καθόλου μουσική, τίποτα. Ήμουνα στην πρώτη καραντίνα αρνητικό σε όλα και ξαφνικά κάποια στιγμή τώρα θέλω να γράψω μουσική από το πουθενά. Και πήρα αυτό το τραγούδι που το πάλευα πόσα χρόνια δεν μου έβγαινε, δεν μου καθότανε, και μέσα σε 20 λεπτά, μισή ώρα, αυτό ήταν. Και θέλουμε εδώ να το απολαύσουμε αυτό το τραγούδι. Πες μας λίγο, έχεις γράψει και τους στίχους? Όχι. Η στίχη είναι της κυρίας Αθηνάς Αποστολίδου, η οποία είναι μια εξαιρετική κυρία, γράφει πάρα πολύ όμορφα και μου έκανε την τιμή πριν αρκετά χρόνια, μου είχε δώσει κάποια τραγούδια και μέσα στον εγκλισμό, όταν άρχισα να γράφω το κομμάτι, την πήρα και τηλέφωνο και της λέω, Αθηνά μου, αυτό είναι. Ξεκινάω, το γράφω. Ελπίζω να σας αρέσει. Ακούμε τώρα τη μελωδία του και εδώ με την βοήθεια του ηχολήπτη μας Βαγγέλη Παπά θα το απολαύσουμε όλοι μαζί. Ευχαριστώ πολύ. Ένα βήμα στο κενό, μοιάζει με βήμα σε σπασμένο σκαλοπατί. Ψάχνεις να βρεις ένα κρυμμένο θησαυρό, μα όλο χάνεσαι και ζεις μια οφθάλμα παγί. Και δεν σε νοιάζει, δεν σε τρομάζει που η
ζωή σου μια παγίδα είναι ανοιχτή. Μες στον καθρέφτη θα δεις τον φταίχτη. Δεν είμαι εγώ, δεν είναι αυτός, μα είσαι εσύ. Μια ανάσα του βοριά σου ξεριζώνει, την καρδιά σου την πετάει πάνω σε λάσπες και σαν μέτρητα κορμιά. Ο εαυτός σου διαρκώς παραπατάει και δεν σε νοιάζει, δεν σε τρομάζει που η ζωή σου μια παγίδα είναι ανοιχτή. Μες στον καθρέφτη θα δεις τον φταίχτη. Δεν είμαι εγώ, δεν είναι αυτός, μα είσαι εσύ. Και δεν σε νοιάζει, δεν σε τρομάζει που η ζωή σου μια παγίδα είναι ανοιχτή. Μες στον καθρέφτη θα δεις τον φταίχτη. Δεν είμαι εγώ, δεν είναι αυτός, μα είσαι εσύ. Και δεν σε νοιάζει, δεν σε τρομάζει που η ζωή σου μια παγίδα είναι ανοιχτή. Μες στον καθρέφτη θα δεις τον φταίχτη. Δεν είμαι εγώ, δεν είναι αυτός, μα είσαι εσύ. Επικοινωνία. Εδώ είμαστε φίλοι μου στην εκπομπή «Είναι στο χέρι σου». Ζήσε τη ζωή. Είμαι η Όλγα Παπακυριακού και έχω τη χαρά σήμερα να φιλοξενώ τηλεφωνικά τον αγαπητό Σταύρο Χατζησπύρου. Έναν καλλιτέχνη από τη Θεσσαλονίκη, από την όμορφη Θεσσαλονίκη, που είναι στιχουργός, συνθέτης, ερμηνευτής. Έχει πολλά ταλέντα, κρυφά ταλέντα, αλλά και φανερά. Απολαμβάνουμε σήμερα μουσικές του. Υπέροχες μελωδίες που έχει συνθέσει σε άλλοτε δύσκολες και άλλοτε όμορφες στιγμές, έτσι όπως μας λέει και ο ίδιος. Και είναι απόψε εδώ να μοιραστεί εμπειρίες ζωής. Και θέλω εδώ, Σταύρο μου, να σε ρωτήσω πόσες όμορφες συνεργασίες έχεις κάνει στη ζωή σου και πόσο σημαντικές ήταν για την καλλιτεχνική σου πορεία, αλλά και σαν άνθρωπο. Η αλήθεια είναι ότι αυτή η δουλειά είναι δύσκολη όσον αφορά τα ψυχικά αποθέματα που μπορεί κάποιος να έχει. Όμως, κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι θα γνωρίσεις στην πορεία σου υπενθυμίζουν ότι το ταξίδι αυτό άξιζε. Έχω εμπειρίες με πολύ όμορφους και σπουδαίους ανθρώπους και την ώρα της δουλειάς και σε κοινωνικό επίπεδο που σίγουρα με βοηθήσανε πάρα πολύ, μου δώσανε εφόδια να γίνω και καλύτερος άνθρωπος, μάλλον αυτό θα έλεγα περισσότερο, και καλύτερος επαγγελματίας. Ο επαγγελματισμός είναι ένα πράγμα το οποίο, Όλγα, δεν υπάρχει εύκολα στη δουλειά μας. Και αυτό το λέω ύστερα από 27 χρόνια που είμαι στο χώρο. Σε ακούω και εσένα, Σταύρο μου, και άλλους καλλιτέχνες για το πόσο πολύ κόπο κάνουν να έχουν πρώτα απ' όλα καλές συνεργασίες, αλλά και πόσο εργάζονται πάνω σε αυτό. Και αυτό ακριβώς θα ήταν και ένα έτσι ερώτημα πολύ συχνό.
τα συστατικά που συνθέτουν μια πετυχημένη καλλιτεχνική σταδιοδρομία ενός ανθρώπου. Σκληρή δουλειά, τύχη, γνωριμίες, σπουδές, όλα μαζί. Τι θα έλεγες? Στην τύχη δεν πιστεύω ιδιαίτερα. Πιστεύω στη δουλειά και θεωρώ ότι για να λέγεσαι σωστός επαγγελματίας πρέπει να είσαι συνεπής. Πρώτα στον εαυτό σου και μετά στους απέναντι. Στους συνεργάτες σου, στον εργοδότη σου και στο κοινό. Ναι. Η συνέπεια. Θεωρώ ότι αυτό λείπει. Όσο περνάνε τα χρόνια το βλέπω να φύρει αυτό το πράγμα. Η συνέπεια. Αλλά αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με το δικό μου επάγγελμα. Έχει να κάνει με τον κόσμο γενικά. Η συνέπεια. Η συνέπεια δεν κρύβει μέσα της και το σεβασμό? Σίγουρα. Αλλά δεν παρατηρούμε όλοι ότι πλέον η κοινωνία έχει, σε εισαγωγικά να το πω, χαλάσει τα τελευταία χρόνια. Έχει διαφοροποιηθεί, θα έλεγα. Κάθε κοινωνία, κάθε εποχή μάλλον, έχει τις δικές της ιδιαιτερότητες, έτσι, και το δικό της στίγμα αφήνει. Αλλά μην ξεχνάμε ότι είμαστε η κοινωνία. Είμαστε κι εμείς κοινωνοί σε οτιδήποτε συμβαίνει, και γι' αυτό έχουμε και εσάς τους καλλιτέχνες να μας ισορροπείτε, γιατί κακά τα ψέματα. Ένα όμορφο άκουσμα. Είναι όμως ότι εμάς όλους μας φωνάζουν ανισόρροπους. Και όμως είναι ακριβώς το αντίθετο, γιατί η τέχνη, η μουσική ηρεμεί, θεραπεύει. Ναι. Και φαντάζομαι ότι έχεις βρεθεί κι εσύ σε δύσκολες καταστάσεις στη ζωή σου που αυτός έχει βοηθήσει. Η τέχνη, όσον αφορά εμένα, με έχει δώσει ισορροπία στη ζωή μου. Ίσως γι' αυτό και το διάλεξα να το κάνω. Δεν ξέρω αν έκανα κάποιο άλλο επάγγελμα. Δεν ξέρω πώς θα μπορούσα να φέρω τις ισορροπίες που θέλω στη ζωή μου. Αλλά θεωρώ και τον εαυτό μου τυχερό που κάνω αυτό που αγαπάω. Κάνεις αυτό που αγαπάς, και ωστόσο έτσι να δώσω και μία νότα επιπλέον. Έχεις σπουδάσει όμως και στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας στο τμήμα Οργάνωσης και Διοίκησης Επιχειρήσεων. Αυτό σου έδωσε κάποια βοήθεια, θα έλεγα, ή κάποια οργάνωση στο να είσαι ένας τόσο καλός ερμηνευτής, στιχουργός και συνθέτης? Σε θεωρητικές γνώσεις νομίζω ότι βοήθησε στη ζωή μου, οι σπουδές μου στο πανεπιστήμιο. Απ' την άλλη πλευρά όμως νομίζω ότι μέσα από την καθημερινή μάχη της δουλειάς και της επιβίωσης, εκεί αποκτούνται τα πραγματικά εφόδια. Ναι. Αυτό είναι μια μεγάλη αλήθεια. Και διαβάζω εδώ στο βιογραφικό σου συνεργασίες με πολύ σημαντικούς καλλιτέχνες, αλλά στα πρώτα σου χρόνια το Γιάννη Σπανό. Θες να μας δώσεις έτσι μια μικρή ιστορία, πώς γνωριστήκατε? Με το Γιάννη γνωριστήκαμε το 98 νομίζω, αν θυμάμαι καλά. Τραγουδούσα εγώ σε μια μπουάτ στη Θεσσαλονίκη και ήρθε μέσα στο μαγαζί. Θυμάμαι όταν τον είδα έτρεμε το χέρι μου, η πένα μου, ξέρεις. Τον κοιτούσα με δέος, γιατί η αλήθεια είναι ότι όταν ήμουν μικρός, από ηλικία 7 χρονών που ξεκίνησα την κλασική κιθάρα, εγώ είχα τα ακούσματα αυτά, άκουγα, γιατί στο σπίτι μου μέσα υπήρχαν αυτές οι μουσικές. Υπήρχαν τα βινίλια αυτά και άκουγα. Άκουγα Γιάννη Σπανό, άκουγα Κώστα Χατζή, άκουγα και ξένη μουσική, ιδιαίτερα γαλλικό κινηματογράφο μουσική. Είχα πολλά ερεθίσματα. Και τον γνώρισα το Γιάννη, τραγουδήσαμε και κάποια βράδια μαζί. Και μπορώ να πω ότι με βοήθησε σε πολλά πράγματα στην πορεία. Κάναμε και παρέα, μιλούσαμε, ειδικά και τα χρόνια που ζούσα στην Αθήνα και εργαζόμουν εκεί. Ήταν ένας σταθμός για μένα στη ζωή μου. Όπως και ο Μάριος ο Τόκας αργότερα, με τον οποίο συνεργάστηκα εδώ στη Θεσσαλονίκη, κάναμε συναυλίες. Και σου μιλάω τώρα για δύο ανθρώπους, οι οποίοι δεν είναι δυστυχώς στη ζωή. Ο Γιάννης μάλιστα έφυγε σαν χθες, πριν από 4 χρόνια. Ήταν οι δύο άνθρωποι εξαιρετικά ταπεινοί, πολύ απλοί, κομπλεξάριστοι, οι αντιστάρ που λέμε. Ναι. Και από αυτό μπορούσε να διδαχθείς πολλά πράγματα.
Δεν σου κρύβω, Σταύρο μου, ότι μου φέρνει στη θύμηση έτσι λίγο τα παιδικά μου χρόνια, τα παιδικά μου ακούσματα, ακούγοντας τις μουσικές σου, και αυτό με γαληνεύει. Σαν ένα γλυκό νανούρισμα, σαν την αγκαλιά της μαμάς. Και πόσο η αγκαλιά της μαμάς και του μπαμπά και της οικογένειας είναι σημαντική τελικά για έναν άνθρωπο. Για το μεγάλωμά του, το να γίνει ένας επιστήμονας, ένας καλλιτέχνης, το να γίνει ένας άνθρωπος με σκοπό και στόχο στη ζωή του. Πόσο σε επηρέασε αυτό? Κοίταξε, εγώ είχα την τύχη και την ατυχία να έχω μια μητέρα για μάνα και πατέρα μαζί, και θεωρώ ότι δεν μου έλειψε τίποτα τα παιδικά μου χρόνια. Είχα τον παππού μου και τη γιαγιά μου, οι οποίοι ήταν πάντα δίπλα μας, και αισθάνομαι ότι αυτοί οι άνθρωποι μεγαλούχησαν και μου δώσανε πολύ σημαντικές αξίες στη ζωή μου. Έτσι. Και επειδή ξέρω ότι αγαπάμε πολύ τις μαμάδες μας, θα ήθελα έτσι να αφιερώσουμε το επόμενο τραγούδι, και εγώ από μέρους μου, στις γλυκές μανούλες όλου του κόσμου και πρώτα απ' όλα στις δικές μας, και να ακούσουμε την Ανατολή. Ένα υπέροχο τραγούδι που ακούμε τη μελωδία του τώρα, και λίγο πριν το ακούσουμε, πες μας 2 λόγια γι' αυτό. Η Ανατολή είναι ένα τραγούδι που μπορώ να πω, άντε να το ξεχωρίσω λίγο από τα άλλα. Το έχω μέσα μου έτσι πολύ ιδιαίτερο. Όχι ότι τα άλλα τραγούδια δεν τα αγαπάω εξίσου. Ήταν μια έμπνευση πολλών ετών. Βγαίνουμε τώρα στο 97-98. Ήταν μια έμπνευση βλέποντας την Ανατολή από το καμάρι της Σαντορίνης. Τι όμορφο. Πρωί. 6 παρά, 6 ώρα, καλοκαίρι. Γράφτηκε εκείνη τη χρονιά, αλλά το κυκλοφόρησα μέσα στην καραντίνα. Ενορχιστρώθηκε δηλαδή το κομμάτι, αλλάχτηκαν κάποια πράγματα εκείνο το διάστημα της καραντίνας, μέσα στο τραγούδι, στιχουργικά εννοώ, και το κυκλοφορήσαμε 1 Ιανουαρίου το 21. Μάλιστα. Ας το απολαύσουμε λοιπόν. Σταύρος Χατζησπύρου, Ανατολή. Δεν το διάλεξα, ξέρω κι εσύ δεν το θες. Λόγια πικρά και παραλόγια, σκέψεις που χάνονται μες στις πυρκαγιές. Λόγια πικρά και παραλόγια, ταξιδεύαμε, το φως στεγνό το χέρι μου κράτουσες, σαν ταξιδιώτες δίχως γυρισμό. Σου είπα ξημέρωσε κι εσύ χαμογελούσες, σαν ταξιδιώτες δίχως γυρισμό. Ξημέρωσε και
Ανατολή θα έρθει γλυκά για να σε ανανουρίσει. Σαν παραμύθι η Ανατολή θα έρθει γλυκά για να σε ανανουρίσει. Σαν παραμύθι η Ανατολή. Σαν παραμύθι η Ανατολή. Κάθε Ανατολή σηματοδοτεί και μια νέα ημέρα, μια νέα αρχή που ξεκινά με φως και χρώματα και αν αφουγκραστείς και τη φύση με μελωδίες και αρώματα. Πόση άραγε σημασία δίνουμε στις ανατολές της ζωής μας και πόσες ήταν εκείνες που αισθανθήκαμε ότι τελικά αξίζει να ζεις, αξίζει να προσπαθείς, να ελπίζεις και να αναζητάς το καλύτερο για σένα. Σταύρος Χατζησπύρου, μουσικοσυνθέτης, υπέροχος από Θεσσαλονίκη, είναι απόψε εδώ κοντά μας και μας δωρίζει έτσι πλουσιοπάροχα τις μουσικές του. Σταύρο, τι υπέροχα τραγούδια, τι υπέροχες μουσικές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και θα ήθελα να πω αυτό για το συνδυασμό που έκανες για την Ανατολή. Για όλο τον κόσμο θέλω να το πω ότι κάθε μέρα που χαράζει είναι μια καινούργια μέρα για να παλέψεις, μην φοβάσαι τίποτα, ό,τι και αν σου συμβαίνει στη ζωή, με το που έρχεται η Ανατολή βγαίνεις στη μάχη και πολεμάς. Χωρίς να φοβάσαι τίποτα. Αυτό είναι η ζωή. Έτσι ακριβώς. Αυτό είναι η ζωή. Είναι φως, είναι όμορφη ενέργεια, είναι αγάπη και εδώ θα πω μια λέξη. Ευγνωμοσύνη. Πώς το μεταφράζεις αυτό στη ζωή σου και πόση σημασία είχε ή έχει αυτή η λέξη για σένα? Θέλοντας να το κάνω αντιπαράθεση με την Ανατολή, νιώθω ευγνωμοσύνη για τη μέρα που πέρασε. Για ό,τι έχω ζήσει, για ό,τι έχω αντλήσει από κάθε μέρα που περνάει, περιμένοντας να έρθει η επόμενη. Έτσι, αυτό είναι το πιο όμορφο. Να είμαστε ευγνώμονες. Να είμαστε ευγνώμονες, σωστά. Ακριβώς. Ναι, για όλα. Και για κάθε δυσκολία, πάλι ευγνώμονες να είμαστε. Για κάθε δοκιμασία στη ζωή, πιστεύω πάρα πολύ ότι είναι ευλογία. Είναι ευλογία πράγματι, η ζωή μας η ίδια, η ύπαρξή μας. Και θέλω εδώ να μας συνεχίσεις αυτό το όμορφο ταξίδι με υπέροχες συνεργασίες. Γιάννη Σπανό, Μάριο Τόκα, Σοφία Βόσου, Γιάννη Γιοκαρίνη, Παύλο Κοντογιαννίδη, Γιάννη Σαβιδάκη, Μιχάλη Ατρόπουλο, Στάθη Αγγελόπουλο και πολλούς άλλους που έχει συνεργαστεί. Θέλω όμως εδώ να μας πεις για αυτή την έκθεση παγκόσμιου τουρισμού που συμμετείχες το 2020. Μάλιστα. Πες μας αυτή την εμπειρία. Τι έκανες εκεί? Το 2020 με καλέσανε στην Ελβετία να εκπροσωπήσω, ας πούμε, την Ελλάδα, την ελληνική παρουσία, ας πούμε, σε αυτή την παγκόσμια έκθεση τουρισμού που γίνεται κάθε χρόνο στο Σαντ Γκάλεν της Ελβετίας. Είχα τη χαρά κάποτε, πριν αρκετά χρόνια, να γνωρίσω έναν πολύ σπουδαίο καλλιτέχνη, Έλληνα, ο οποίος ζει πολλά χρόνια στην Ελβετία, τον Γιώργο του Κουβάτσι, ο οποίος τυχαία συναντηθήκαμε σε ένα ξενοδοχείο που δούλευα τότε. Εγώ τραγουδούσα στη Χαλκιδική. Ναι. Και
μέσα από την γνωριμία μας μου είπε κάποτε θα σε φέρω στην Ελβετία να τραγουδήσεις. Μετά από 10 χρόνια περίπου έγινε αυτό και μου έκανε την πρόταση να έρθω να παίξω μαζί του. Ο Γιώργος εντωμεταξύ έχει κάνει πολύ ιδιαίτερες συνεργασίες στο εξωτερικό. Είχε το συγκρότημα το Just To, το οποίο το 1994, αν δεν κάνω λάθος, είχε ανέβει και στο Billboard, στα charts, σε 24ο ή 20ο τραγούδι. Πολύ καλή παρουσία στη διεθνή μουσική σκηνή. Έχει κάνει συνεργασίες με Lenny Kravitz, με Bonnie Tyler, με Kim Wilde. Ένας άνθρωπος ο οποίος δραστηριοποιείται στο ξένο ρεπερτόριο ως επιτοπλίστο και ταυτόχρονα ασχολείται και με την ελληνική μουσική, παίζει μπουζούκι, πέρα ότι είναι κιθαρίστας, και με κάλεσε στην Ελβετία και παίζοντας εκεί στην έκθεση ανοίξανε οι δρόμοι, κάναμε και άλλες δουλειές και δεν σου κρύβω, τώρα έχει 3 χρόνια που επισκέπτομαι και στην ελληνική ομογένεια που μας ακολουθείς στα live μας σε διάφορες πόλεις που παίζουμε, αλλά και στους Ελβετούς, και παίζουμε βέβαια ελληνική μουσική. Έχει 10 φορές τώρα που έχω επισκεφθεί την Ελβετία. Μάλιστα. Και πρέπει να σας πω ότι οι Ελβετοί συμπαθούν πάρα πολύ τους Έλληνες και τους αρέσει πολύ η ελληνική μουσική. Τους αρέσει η μουσική. Πάρα πολύ. Και εδώ θέλω να σε ρωτήσω, Σταύρο μου, πού ένιωσες τη μεγαλύτερη αγκαλιά του κοινού? Ελλάδα, Κύπρο ή Ελβετία? Ή σε βάζω σε δίλημμα τώρα? Του κοινού. Μπορώ να πω ότι εξίσου και στην Ελβετία και στην Ελλάδα. Και στην Κύπρο ήταν πολύ όμορφα, δεν μπορώ να πω, όσο δούλεψα ένα διάστημα. Και εκεί γνώρισα πολύ ωραίους ανθρώπους και φιλόξενους. Απλά θα πω κάτι λίγο περισσότερο, ότι στο εξωτερικό σου λένε πιο εύκολα και ένα ευχαριστώ. Ναι, αυτό το έχουμε ξανακούσει και από άλλους συναδέλφους. Ναι, και ειδικά από εργοδότες Ελβετούς. Ας αρχίσουμε να το κάνουμε εμείς εφαρμογή στις ζωές μας, στις επικοινωνίες μας, στις φιλίες μας, στην οικογένειά μας. Αλλά, Σταύρο μου, στον ίδιο μας τον εαυτό δεν πρέπει να ευχαριστούμε για αυτό που είμαστε? Ναι, εγώ ευχαριστώ και το Θεό για αυτό που είμαι. Και ξέρουμε ότι έχουμε περάσει πολλά όλοι μας. Ο κάθε ένας κουβαλάει ένα σταυρό, κουβαλάει ένα πρόβλημα που γι' αυτόν το μικραίνει ή το εξαλείφει. Πώς? Με την πίστη του και με το να το αντιμετωπίσει γενναία. Και λέγοντας πίστη, είναι σημαντικό να πιστεύουμε τελικά? Αν ρωτάς εμένα προσωπικά, ναι. Η πίστη είναι το α και το μέγα στη ζωή μου. Με αυτό ξεπερνάω ότι θεωρείται έτσι δύσκολο πρόβλημα. Μόνο με την πίστη, αλλά είναι στον κάθε άνθρωπο. Στον κάθε. Σταύρος Χατζησπύρου, ένας υπέροχος καλλιτέχνης. Πες μου πού θα έρθουμε να σε ακούσουμε? Να έρθω εγώ κοντά σας, θέλετε? Θέλουμε πάρα πολύ και θέλαμε πραγματικά να είσαι εδώ στο στούντιο, αλλά γνωρίζουμε ότι έχεις υποχρεώσεις. Είσαι Θεσσαλονίκη, κάνεις κάποια live τώρα αυτό το καιρό? Κάνουμε live σε διάφορους χώρους της πόλης. Ξέρεις, τώρα μετά από το COVID και όλο αυτό που περάσαμε, έχει αλλάξει λίγο και η νύχτα, ως πολύ θα έλεγα. Νύχτα εισαγωγικά, έτσι, γιατί η νύχτα αναγκαστικά εμφανιζόμαστε. Αλλά εμφανιζόμαστε και μεσημέρια και απογεύματα πλέον. Σε βρίσκουμε στο YouTube, στο Facebook, έχουμε έτσι την άνεση να σε απολαύσουμε. Μέσα στην πόλη, με διάφορα σχηματάκια που συνεργάζομαι, εμφανιζόμαστε σε χώρους και έτσι πηγαίνει η δουλειά. Έχουμε να ακούσουμε άλλο ένα μουσικό κομμάτι με τίτλο «Το κλειδί», τώρα που θα κάνουμε την αποφώνηση, και θέλω έτσι με μία πρόταση, μία ευχή σου, κάτι που θέλεις να πεις στους ακροατές μας. Εγώ αυτό που θέλω να ευχηθώ είναι να έχει υγεία όλος ο κόσμος, υγεία και να μην φοβάται.
Έτσι. Και θα ήθελα να πω κάτι για το κλειδί. Το κλειδί μου το χάρισε τους στίχους ο Λάζαρος ο Δημητρακόπουλος, ένας πολύ καλός μου φίλος, ο οποίος μόλις είχα απολυθεί από το στρατό, ναι, ήρθε και μου έφερε τους στίχους για να το στείλουμε στο φεστιβάλ Θεσσαλονίκης τότε του τραγούδι. Ήταν η τελευταία χρονιά που θα γινόταν το φεστιβάλ. Και γράφτηκε έτσι πολύ γρήγορα μπαμπάμ το τραγούδι για να συμμετάσχει στο διαγωνισμό και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί είναι ένας άνθρωπος που τον αγαπώ πολύ και είναι πάντα δίπλα μου, όπως και όλοι οι άνθρωποι με τους οποίους έχω συνεργαστεί και μου έχουν χαρίσει τα τραγούδια τους. Να του στείλουμε την καλησπέρα μας, τα συγχαρητήρια για τις όμορφες μουσικές που ακούμε σήμερα και να πω κι εγώ έτσι από μέρους μου, σε ευχαριστώ πολύ που ήσουν απόψε εδώ στην εκπομπή και σε απολαύσαμε. Καλές επιτυχίες να έχεις, εύχομαι από καρδιάς. Και στους ακροατές μας έτσι να πω ότι θα ακούσουν και το τραγούδι, αλλά το κλειδί της καρδιάς μας, κατά τη δική μου άποψη, καλό είναι να το κρατάμε εμείς. Τι λες, Σταύρο μου? Και εγώ θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ που με καλέσατε στην εκπομπή και χαίρομαι ιδιαίτερα που συμμετάσχω σε μια εκπομπή η οποία είναι τόσο ευαισθητοποιημένη στην κοινωνική δράση και τον εθελοντισμό. Να είσαι καλά. Οποίο είναι πολύ σημαντικό στη ζωή μας. Να είσαι καλά, Σταύρο μου. Σταύρος Χατζησπύρου λοιπόν, απόψε κοντά μας, από εμένα την Όλγα Παπακυριακού και τον αγαπητό Βαγγέλη Παπά που ήταν εδώ στην ηχοληψία και βοήθησε να έρθουν οι φωνές μας και οι μουσικές στα αυτιά σας. Εύχομαι, φίλοι μου, να είστε καλά, να έχετε υγεία και την επόμενη Τρίτη εδώ ραντεβού στον Επικοινωνία 94 στα FM. Γιατί είναι στο χέρι σου να ζήσεις τη ζωή που επιθυμείς. Γεια σας, φίλοι. Υπάρχει γύρω μια σιωπή που με τρομάζει, μια σκιά μέσα στη νύχτα με κοιτάζει. Όσο ήθελα να ήσουν μαζί μου, τώρα είσαι το κλειδί στη φυλακή μου. Με το κλειδί στην κάμαρά σου έχεις κλειδώσει την καρδιά σου και λες πως πρέπει να καθούνε οι δρόμοι μας να χωριστούνε. Με το κλειδί ανοίγει η πόρτα, έλα και πες όπως και πρώτα. Δεν ξέρεις, Θεέ μου, τι περνάω, αν ζω και πόσο σ' αγαπάω. Μια σιωπή που με τρομάζει, ένα τέλειωτο γιατί να με πειράζει. Όλα τα δώσα για σένα, ναι, ψυχή μου, έλα βγάλε με ξανά απ' τη φυλακή μου. Με το κλειδί στην κάμαρά σου έχεις κλειδώσει την καρδιά σου και λες πως πρέπει να καθούνε οι δρόμοι μας να χωριστούνε. Με το κλειδί ανοίγει η πόρτα, έλα και πες όπως και πρώτα. Δεν ξέρεις, Θεέ μου, τι περνάω, αν ζω και πόσο σ' αγαπάω. Έλα και πες όπως και πρώτα. Δεν ξέρεις, Θεέ μου, τι περνάω, αν ζω και πόσο σ'
αγαπάω.